Γιατί εμένα ο καπνός με πειράζει στις ελιές. Είμαι αλλεργικός στον καπνό και αρχίζουν και φουσκώνουν οι ελιές. Και προηγουμένως είχα πάρει ένα κύριο και κάπνιζε σαν αράπης. Έπρεπε να του πείτε, αφού έχετε αυτό το πρόβλημα είναι σεβαστό. Όχι, αυτός ήταν αράπης, ήταν μαύρος, γι' αυτό και λέω τώρα να του πω τίποτα ή φοβήθηκα κιόλας, γιατί δεν καταλάβαινε κιόλας. Του έλεγα no smoking, γλουμπούγλου, κάτι τέτοιο ας πούμε. Δεν ήξερα και από ποια φυλή είναι. Όχι, εσάς μη σας πειράζει, γιατί οι μικρές καλά, αλλά οι μεγάλοι μπορεί να σας εμποδίζει. Εδώ κάτι ακουμπάει στη μύτη μας και με το μάτι μας το βλέπουμε. Αυτό. Ναι, ότι με ενοχλεί στην όραση. Αυτό με ενοχλεί, ναι. εγώ αλίμονα. Δηλαδή από το δεξί μάτι δεν βλέπω σχεδόν καθόλου, βλέπω την ελιά μόνο. Όταν φουσκώνει όμως. Τώρα είναι φουσκωμένη. Τώρα είναι φουσκωμένη, ναι, αλλά φουσκώνει κι άλλο. Δηλαδή μου κλείνει όλο το μάτι. Χριστός και Παναγία. Και ήθελα πολύ να βάλω ένα σκουλαρίκι, αλλά να μην φαίνεται η ελιά δηλαδή. Εγώ ήθελα να το βάλω το σκουλαρίκι πάνω στην ελιά. Δεν ένα μπορεί κρίκο. να καλύψει όλη αυτή το πράγμα ή το σκουλαρίκι. Μεγάλο σκουλαρίκι, αυτά τα πολύχρωμα, κομποτό. Όχι... δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα. Το φοράτε εσείς οι γυναίκες κάτι στρογγυλά. Αυτοί που το φοράνε τα βάζουν τώρα εκεί οι άντρες. Αλλά οι άντρες βάζουν και οι γυναίκες στα ρουθούνια βάζουν κρίκους. Εγώ για να καλύψω την ελιά λέω να βάλω τα μεγάλα τα κουμποτά. Ναι, αλλά κάτι αυτό πράσινα, κόκκινα. Τουλάχιστον να φαίνεται σαν σκουλαρίκι, μόδα, κάπως έτσι να το καλύψω. Αλλά είναι και κληρονομικό εμένα γιατί είμαι από την Καλαμάτα. Ναι, και έχει. Και ξέρω από καλό λάδι και επειδή και ο παππούς μου είχε ελιοτρίβη. Ναι, αλλά τι σχέση έχει το λάδι με αυτό? Καμία, απλά επειδή είμαι από την Καλαμάτα λένε ότι ο παππούς μου και προπάπος μου είχε ελιές και ανά 2 γενναίες. Επειδή έχουν τις ελιές που βγάζει το λάδι. Ναι, και ανά 2 γενναίες. Το σταυρό μου, καλή, τι λέει ακούει, υπάρχει και ένας μύθος που ότι και καλά εκεί στο χωράφι του παππού μου ήταν νεράιδες και τους ζητήσανε λέει λίγο λάδι για να αλείψουν πάνω σε ψωμί να φάνε και ο παππούς μου δεν τους έδωσε και το καταράστηκαν κάθε 2 γενναίες να βγαίνουν οι ελιές στο πρόσωπο των παιδιών. Αν είναι δυνατόν. Εγώ έχω και στο κεφάλι, αυτό φοράω περούκα. Καταλάβατε? Δεν κατάλαβα από πίσω που σας βλέπω ότι είναι περούκα. Βρε παιδάκι μου, τι έπαθες. Δηλαδή έχω μέσα πολλές ελιές και διάφορων ειδών δηλαδή. Καλά, γιατί στο κεφάλι σου τώρα αν φαινόντουσαν μέσα στα μαλλιά πήραζε? Δεν έχω μαλλιά. Γιατί? Γιατί τις ρίζες που από εκεί πρέπει να βγουν οι τρίχες τις έχουν πάρει οι ελιές. Καταλάβατε? Ναι, και έχουν... γένια έχεις, πώς εκεί? Γένια έχω, γιατί δεν φτάνουν οι ρίζες των ελιών μέχρι εδώ κάτω. Καταλάβατε? Ναι. Και έχουν ούτε αυτές δεν βγαίνουν οι απάνω, δηλαδή δεν αφαιρούνται. Όχι, δεν αφαιρούνται οι απάνω με τίποτα. Γιατί έχουν κουκούτσι μέσα, πώς λέμε μυαλό κουκούτσι. Καταλάβατε? Έτσι έχουν όπως οι ελιές δηλαδή. Όπως οι ελιές, ναι, δηλαδή και είναι συνδεδεμένες με το μυαλό. Πώς λέμε μυαλό κουκούτσι, από εκεί βγαίνει. Έλα Χριστέ και Παναγία, αυτό δεν το είχα ξαναδεί ποτέ. Όσο ζει ο άνθρωπος μαθαίνει. Εσύ έχεις άλλον συγγενή σου που να έχει τέτοια? Έχεις ξαδέλφια, ας πούμε, ή από του παππού σου δηλαδή το σόι? Έχω ξαδέρφια. Που έχουν τέτοια? Ναι. Αλλά είναι όχι τέτοιο είδος ελιές, είναι οι πράσινες, αυτές οι ξιδάτες. Βγαίνουν σε πράσινο χρώμα. Αχ μωρέ, θα το διηγούμε και δεν θα με πιστεύει κανείς. Πού να σας πιστεύουν και εμένα? Θα το διηγηθώ τώρα, πάω στον οδοντογιατρό. Εγώ θα του πω υπάρχουν και χειρότερα. Θα ξέρει αυτός. Εσύ τώρα σε τι γιατρό έχεις καταφύγει? Εγώ έχω πάει σε ελαιολόγο που είναι ειδικός για τις ελιές. Ναι. Είναι σαν πλαστικός δηλαδή. Ναι, χειρούργος πλαστικός. Ναι, μόνο για ελιές. Ναι. Ελαιολόγος. Δεν το ξέρω ότι υπάρχει και τέτοιος γιατρός. Και μου είπε ότι υπάρχει κίνδυνος επειδή είναι πολλές οι ελιές να πάθω και αρρώστια, ας πούμε, όπως είναι ο δάκος. Ή δάκος λέει ή ζυζάνια. Άμα δηλαδή πάω στην αδερφή μου, έχει κάτι παιδάκια αυτή, τα νηψάκια μου δηλαδή, που είναι ζυζάνια. Έτσι και πάω κοντά, παθαίνω, γιατί μου τις τραβάνε αυτοί, καταλάβατε? Τα ζυζάνια αυτά. Να και έχω πάρει ζυζανιοκτόνο να ρίξω, αλλά δεν θέλω κιόλας τα νηψάκια μου τώρα να ρίξω ζυζανιοκτόνο. Τι ζυζάνια έχουν απάνω τους τα παιδιά ή αυτά? Όχι, αυτά είναι ζυζάνια. Για σένα, ναι, επειδή με πειράζουνε. Καταλάβατε? Δεν θα πάθω, δεν θα τη βγάλω τη μέρα σήμερα. Πρέπει, παιδί μου, να μαζέψεις λεπτά, να πας στο εξωτερικό. Μήπως υπάρχει λύση? Εγώ σκέφτομαι να μαζέψω τις ελιές. Μήπως είναι καλύτερα έτσι? Γιατί? Δηλαδή γιατί φθινόπωρο αρχίζουν και βγάζουν και φύλλα αυτές. Οι μεγάλοι, όχι οι μικρές. Γι' αυτό δεν θα το αντέξω σήμερα. Εδώ άλλος μου είπε ότι είμαι γελίος και ότι
Έχω χάλια. Να μην ανοίγεις εσύ τις κουβέρτες. Άλλο, κοίταξε, εγώ σαν μάνα τώρα που έχω παιδιά μεγάλα σε ρώτησα. Αλλά σε άλλους να πεις ούτε καν να το συζητάς. Ναι, αλλά αφού με κοίταγε και γέλαγε και... Το γελίο, αυτός ήταν γελίος. Να του πεις για κατέβα κάτω. Του το είπα, το κατέβασα και πήγε στην άλλη γωνία κρυφά και ξανά μπήκε μέσα. Δεν το κατάλαβα εγώ ότι είναι ο ίδιος από τη στενοχώρια μου. Τίποτα, πρέπει να μην δίνεις πλέον σημασία. Λέει ένα ελάττωμα που έχουμε, άμα για να μην το βλέπουν οι άλλοι, πρέπει να το ξεχάσουμε εμείς πρώτοι. Δηλαδή αυτό είναι ελάττωμα? Όχι παιδί μου, λέω τι λένε. Εγώ το είχα ξεπεράσει, αλλά τώρα μου λέτε κι εσείς ότι είναι ελάττωμα. Όχι, σου λέω τι λέει ο λαός. Ένα πράγμα, εγώ επί παραδείγματι μπορεί να έχω χοντρά πόδια, χοντρά χέρια. Όσο το σκέπτομαι νομίζω ότι όλοι οι άνθρωποι με κοιτάνε εκεί. Κανείς δεν θα δίνει σημασία. Ναι, αλλά πώς να το ξεχάσω όταν είναι μέσα στη μούρη μου και δεν βλέπω έξω? Μια ελιά βλέπω μόνο. Αυτό μπροστά τι είναι, ταξί? Εσείς τι εξαγωγή θα κάνετε? Όχι, την έχω κάνει την εξαγωγή. Το δω τι θα μου πάρει τώρα. Και εγώ σήμερα πήγα πρωί και έκανα μια εξαγωγή. Συνάλλαγμα έξω, στο εξωτερικό. Ναι. Και πόνεσα... Εξαγωγή δοντιού, όχι. Όχι, συναλλάγματος, σε οδοντίατρο. Ναι, αλλά πώς τα συσχέτισες? Έχω ένα φίλο δοντίατρο και του στείλα λεφτά, έκανα εξαγωγή συναλλάγματος εγώ. Στο εξωτερικό. Και κάποιος πελάτης με πάτησε στον κάλο, γι' αυτό πόνεσα. Γιατί με πονάει εμένα ο τροχός, καταλάβατε? Ναι. Και με πάτησε μετά με τον τροχό αυτός βγαίνοντας από την τράπεζα, πάλι πάνω στον κάλο. Γι' αυτό σας λέω, είναι λίγο μπερδεμένα τα πράγματα. Γι' αυτό αν το Σάββατο δείτε στο Με Αγάπη Άννα όλα αυτά που λέμε, μην εκπλαγείτε. Λες? Ναι, μην εκπλαγείτε καθόλου, γιατί το Σάββατο θα τα δείτε στο Με Αγάπη Άννα. Γιατί θα παρουσιαστείς εκεί? Και εγώ και εσείς. Πώς εγώ θα παρουσιαστώ? Εσείς θα παρουσιαστείτε με κάποιο μαγικό τρόπο. Οι νεράιδες που λέγαμε προηγουμένως έχουν μπει μέσα στο ταξί, έχουν βάλει κάμερες και αυτά που λέμε θα τα δείξουν στο Με Αγάπη Άννα το Σάββατο. Με τρελαίνεις βρε παιδάκι. Καταλάβατε? Γεια σας. Γεια σας, περαστικά κιόλας με τον γιατρό εκεί. Ευχαριστώ. Να ξεμπερδέψετε γρήγορα. Ευχαριστώ, γεια σας. Γεια σας.